να μπω μέσα στο κανένα, δεν δέχτηκα. Και με τους μόγους, όταν να μπω, στο μισοπήροντα, σε ό,τι λάθη. Καλά, δεν είπατε εσύ όμως και με κοιτάς έτσι, σαν να ήταν μια τρελή. Αν έζωσε κακιά ώρα είσαι. Η κυρία σου θα σου, τι έπαθε. Παλεύει με τον άλλο. Τι θέλει, δεν ζητήσατε πάνω στην Όλοι αυτοί που θέλουν να μαντάτε και πληροφορίες. Το ξέρεις. Άλλη μια, να το ανθρωπολικό τόσο στο σπίτι της. Το παραδέχεσαι σπίτι της. Προνάχτηκε σπίτι της, το παραδέχεσαι. Τώρα τώρα που πάρε τα πόδια σου να λύσει. Λύσει νομίζεις και πάτε του παραπονιές. Έτσι νομίζεις. Δεν συμφωνώ. Ούτε καλό, ούτε το πατέρα σου, ούτε τον άλλη. Άμα αλλάξεις δεν κάνω σάστη. Όλους. Δεν έχει τρελάσει. Τι θα τη λες και θα τη κάνεις. Δικός μου θες. Δεν θα αφήνω. Δεν θα αφήνω. Δικός μου ήρθε. Δεν θα αφήνω. Μου ξαναφέρει. Ασκουσία μου. Θα συγκεκριμένα. Σταματήστε. Τρέχα τα αρχή. Να πεις στον πατά αυτό που είναι. Σαν διατροφιές του γιού του. Να μην χτυπάει μπροστά στις δούλες. Δούλα κατάλησα. Δεν μιλάς έτσι, σειρά μου. Μουστά, σε παρακαλώ. Εγώ, ο φίλος, ο υποτακτικός. Σκύψε, πες τι κάνεις. Αν ακόμα μεταχειρίζεσαι εσύ τη γυναίκα σου, οι εχθροί με σου αρέσει. Τι νομίζεις ότι θα τις κάνω. Τις παίρνεις τη δύναμη, θα τους συμπεριφορά. Μακάρι να τις έπαιρνα τη δύναμη τα σύρ. Οι προγιογές όμως, αυτή θα με και μας τρέψει πρώτο. Όχι εσένα. Εκείνη. Στορκίζομαι. Εκείνη. Ανέβω προφυλαχής. Μετά τις φωνές τους, όσοι εδώ φτάσανε και το κεφάλι τους τρομάξανε, μαζευτήκαν στις φωνές του. Κι αν φύγω και αν δεν φύγω τον ίδιο είναι. Η Αντάρα θα πέσει πάνω μας, στέμεται. Αν έζω πρέπει να φύγει. Έχω λόγο που στο λέω. Όσο με δίνει σε τέτοιους ανθρώπους τόσο το καλύτερο. Παρακαλώ. Σάμπος πολύ είσαι εσύ, Γιατί? Ο άνθρωπος σου τίποτα άλλο στον κόσμο. Πριν από λίγο. Καταλάβω τι είναι. Ανομίες τους πρέπει να κρύβουν.